Να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στον φανταστικό αυτό χώρο της Βορείου Βιβλιοθήκης, σε μια εκδήλωση που θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική όχι μόνο για όλες μας, αλλά και για όλους. Γυναίκες στην πολιτική, λοιπόν, το θέμα μας, και είναι πολύ εντυπωσιακό ότι βρισκόμαστε στο 2023 και ακόμη συζητάμε και αναλύουμε το θέμα της συμμετοχής των γυναικών στα κοινά. Της ίσης συμμετοχής των γυναικών στα κοινά. Έννοιες που θα έπρεπε να είναι αυτονόητη. Δυστυχώς όμως, οι αριθμοί, τα δεδομένα είναι αδιαμφισβήτητα και δείχνουν από μόνα τους ποια είναι η ευρύτερη εικόνα. Είναι πράγματι εντυπωσιακά και θέλω να μοιραστώ μερικά μαζί σας. Νομίζω ότι θα τα ακούσετε με ενδιαφέρον. Για τη θέση του Δημάρχου, λοιπόν, στις αυτοδιοικητικές εκλογές του 2019, σε 1.635 υποψηφιότητες, μόλις 180 γυναίκες έθεσαν υποψηφιότητα και μόλις 19 γυναίκες εξελέγησαν δήμαρχοι σε όλη τη χώρα. Στις 18 από τις 74 περιφερειακές ενότητες της Ελλάδας, συγκεκριμένα, έχει ενδιαφέρον, στην Άνδρο, την Αργολίδα, την Αρκαδία, τη Ζάκυνθο, την Ηλία, τη Θάσο, τη Θεσπρωτεία, την Ιθάκη, την Κεφαληνία, την Κάρπαθο, το Κιλκής, την Άξο, την Πρέβεζα, την Περιφερειακή Ενότητα Ρεθύμνης, Σάμους, Κοράδων, Φωκίδας και Χίου και τους 50 δήμους που τις απαρτίζουν, δεν υπήρχε καμία γυναίκα υποψήφια δήμαρχος. Σε 5 από τις 13 περιφέρειες δεν υπήρχε καμία γυναίκα υποψήφια περιφερειάρχης. Ενώ σήμερα υπάρχει μόνο μία περιφερειάρχη στη χώρα, στην περιφέρεια Ιωνίων Νήσων και είναι η Ρώδη Κράτσα. Και εδώ μπαίνει ένα ερώτημα. Οι γυναίκες δεν τολμούν ή δεν περισσεύει χώρος για εκείνες? Είναι βέβαιο πως το μέτρο της ποσόστοσης έχει συνεισφέρει θετικά σε έναν βαθμό και έχει πετύχει αλλαγές και μετατοπίσεις της εξουσίας προς όφελος των γυναικών. Δεν διασφαλίζει όμως την ίση πρόσβαση και δεν αλλάζει τις προκαταλήψεις και τις πεποιθήσεις για τον ρόλο των γυναικών στην εξουσία. Και πείτε μου ειλικρινά, δεν σας ενοχλεί που θα έπρεπε να υπάρχει ένας νόμος ώστε να γίνει υποχρεωτική, αναγκαστική σχεδόν, η ίση πρόσβαση των γυναικών στην πολιτική? Που έπρεπε ένας νόμος να προστατεύσει τις γυναίκες από τον παραγωνισμό και την απαξίωση? Που επιβάλλει το 40% των υποψηφίων να είναι γυναίκες? Άλλο ένα θλιβερό φαινόμενο. Γυναίκες αρκετές να συμμετέχουν σε ψηφοδέλτια γιατί κάποιος τις έβαλε, ήθελε να τις χρησιμοποιήσει απλώς για να συμπληρώσει τα ψηφοδέλτια και να επιτύχει την ποσόστοση. Υπάρχουν και αυτά τα φαινόμενα και οι γυναίκες συμμετέχουν με αυτόν τον τρόπο σε κάποιες περιπτώσεις. Το πόσο διαφορετική είναι η αντιμετώπιση των γυναικών μέσα στην πολιτική σκηνή, στην κεντρική πολιτική σκηνή, αλλά και στην τοπική αυτοδιοίκηση, θα το δείτε ακόμα ανάμεσα και σε εκλεγμένες γυναίκες, σε σχέση με τους ρόλους που τους αναθέτουν οι άνδρες συνάδελφοί τους. Δεν θα δείτε δηλαδή εύκολα μια γυναίκα υπουργό οικονομικών ή εθνικής άμυνας. Δεν θα δείτε εύκολα, θα δούμε λέτε. Δεν θα δείτε εύκολα μια γυναίκα αντιδήμαρχο τεχνικών έργων. Θα δείτε συνήθως τις γυναίκες σε θέσεις που έχουν να κάνουν με την πρόνοια, την παιδεία, τον πολιτισμό, σε πιο light δηλαδή θέσεις, που θεωρούν πως δεν θέλουν και πολύ πυγμή, ίσως. Σε θέσεις που οι άνδρες θεωρούν ότι ταιριάζουν δηλαδή περισσότερο στην ιδιοσυγκρασία τους γιατί είναι πιο ευαίσθητες. Και αλήθεια, με αυτές τις επιλογές και συνθήκες, μήπως περνάει και διαιωνίζεται η πεποίθηση ότι μια γυναίκα δεν θα ήταν αποτελεσματική σε μια τέτοια θέση ευθύνης και την ίδια ώρα η πεποίθηση ότι οι γυναίκες είναι πιο αδύναμες ή λιγότερο ικανές? Αντίστοιχα, και έξω από την πολιτική σκηνή, δεν θα δείτε γυναίκες επικεφαλής στις πολυεθνικές εταιρείες σε μεγάλες χώρες. Θα δείτε γυναίκες συνήθως στις περιφερειακές, στις πιο μικρές. Γιατί και αυτές και οι εταιρείες έχουν ποσόστοση και η επικρατούσα άποψη, κουλτούρα θα έλεγα, συνεχίζει να τις θεωρεί υποδέστερες για κεντρικούς μεγάλους ρόλους. Οπότε τους εμπιστεύονται τις μικρές χώρες, που συνήθως αναφέρονται σε μεγαλύτερες χώρες που διοικούν άντρες. Υπάρχει ένας πολιτικός όρος, ξέρετε, που χρησιμοποιείται για να περιγράψει αυτό το αόρατο και απροσπέλαστο εμπόδιο που υπάρχει για τις γυναίκες σε θέσεις εξουσίας, ανεξάρτητα από τα προσόντα τους. Λέγεται η γυάλινη οροφή. Ο όρος αυτός υιοθετήθηκε για πρώτη φορά από δημοσιογράφους της Wall Street Journal το 1986, δηλαδή διάφανη οροφή. Οι γυναίκες γνωρίζουν πως υπάρχει κάτι περισσότερο που το βλέπουν, αλλά δεν μπορούν να το κατακτήσουν, γιατί υπάρχει αυτή η γυάλινη οροφή που δεν τους επιτρέπει να την ξεπεράσουν, σε αντίθεση με τους άντρες. Το φύλο συνεχίζει να είναι καθοριστικός παράγοντας για την ανάληψη θέσης εξουσίας. Και φυσικά, για να πω την αλήθεια, δεν θα κακίσω καμία γυναίκα που λέει θέλω, αλλά τώρα πού να μπλέξω, πώς θα τα βγάλω πέρα, τι θα γίνουν τα παιδιά μου. Τόσο απλά και πεζά και καθημερινά πράγματα.
Αλλά ναι, είναι αυτά που μας κρατάνε πίσω πολλές φορές, γιατί τις περισσότερες φορές οι γυναίκες βάζουν πίσω τα δικά τους όνειρα, γιατί προηγείται πάντα η οικογένεια. Όταν μου έγινε πρόταση να συμμετάσχω στις προηγούμενες εκλογές, αυτές ακριβώς ήταν και οι δικές μου σκέψεις. Πώς θα τα καταφέρω αν εκλεγώ, πώς θα διαχειριστώ την καθημερινότητά μου, μήπως λείψει κάτι από την οικογένειά μου, μήπως είμαι λιγότερο καλή μαμά, λιγότερο καλή νοικοκυρά, λιγότερο καλή σύζυγος και εργαζόμενη, και ας εργάζομαι ατελείωτες ώρες από τα 18 μου. Και δεν σας κρύβω πως δεν είναι εύκολο. Ειδικά όταν έχεις φιλότιμο και θέλεις να τιμήσεις την ψήφο που σου έδωσαν οι συμπολίτες σου, επιλέγοντας να βάλουν ένα σταυρό δίπλα στο δικό σου όνομα, είναι δύσκολο, γιατί πρέπει να είσαι εκεί. Όμως πείτε μου, ποια γυναίκα είναι αυτή που δεν μπορεί να τα καταφέρει με τους πολλούς και διαφορετικούς ρόλους, που της επιβάλλει η καθημερινότητά της? Ποια? Καμία. Καμία. Γιατί είμαστε εκπαιδευμένες ακριβώς σε αυτό. Στο να διαχειριζόμαστε με τον καλύτερο τρόπο πολλούς και διαφορετικούς ρόλους. Ζούμε με αυτό. Δεν σας κρύβω πως η ενασχόληση με τα κοινά, αυτή η συνήθως 100% εθελοντική εργασία, έχει πολλές ματαιώσεις, αρκετές απογοητεύσεις και πολλές υποσχέσεις χωρίς αντίκρισμα και πολλές χαρές. Ξεκινάς πιστεύοντας πως το όραμα της προσφοράς και ο ρομαντισμός που το συνοδεύει μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Στην πορεία αντιλαμβάνεσαι πως τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Όχι πάντα. Η αλήθεια είναι ότι προηγούνται οι άντρες για τις πιο υψηλές θέσεις. Ξέρετε μέχρι πότε όμως? Μέχρι να αποφασίσουμε εμείς οι γυναίκες να στηρίξουμε τις γυναίκες. Γιατί υπάρχει και αυτό το παράδοξο. Οι γυναίκες ψηφοφόροι δεν ψηφίσουν γυναίκες. Δεν κατατάσσουμε οι ίδιοι στον εαυτό μας τόσο ψηλά όσο πρέπει. Άρα, γιατί να το κάνουν και οι άλλοι? Αυτό πρέπει να αλλάξει. Και αυτό θα αλλάξει μόνο όταν περισσότερες γυναίκες διεκδικήσουν θέσεις στην πολιτική, στην τοπική αυτοδιοίκηση και όχι μόνο. Και ξέρετε τι κατάλαβα αυτά τα 4 χρόνια που ασχολούμαι με την τοπική αυτοδιοίκηση ως εκλεγμένη? Υπάρχουν πάρα πολλές γυναίκες γύρω μας που είναι εξαιρετικά άξιες και εξαιρετικά καλές. Με όραμα, με φιλοδοξίες για την πόλη τους, για τα παιδιά τους, για τα εγγόνια τους. Είναι πολλές και πιστέψτε με, είναι και πολύ δυνατές. Και εύχομαι να γίνουμε ακόμα περισσότερες. Οι γυναίκες έχουμε πολλά να δώσουμε ακόμη, πολλά και σημαντικά στα κοινά, γι' αυτό πρέπει να τις στηρίξουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.